40, τους ξέχασε η μοίρα. Όλοι βυζέναμε από μια ελπίδα στήρα και καταπίναμε του ονείρου μας το αχ. Νύχτα μας ξέβρασαν στα πρόσιτη αχτή κι εμείς θαρούσαμε πως πιάσαμε λιμάνι. Ξερό ψωμί μας πέταξαν σ' ένα καρό τουλπάνι, συσίτιο της νέας ζωής στο όνομα του Αλλάχ. Λούζομαι στον υδρότα μου και ζέχνω σαν ψοφίμι. Είναι άδειο το στομάχι μου και ο νους μου είναι χαρμάνι. Θα ήταν ο Αλλάχ που έσταξε νερό στο συντριβάνι, σαν το μικρό παιδί κι εγώ να μπω να πλατσουρίσω. Γλυφώ από το χώμα παγωτό που έχει από ώρα λιώσει. Ένα παιδί το πέταξε και έτρεξε φοβισμένο. Ίσως να μοιάζω με σκυλί του δρόμου λυσασμένο. Ίσως δεν μου μείνε καρδιά άνθρωπο να αγαπήσω. Δεν έχω σπίτι, ούτε δουλειά. Έχω μονάχα ένα φαγκάκι παλιό και ξεχαρβαλωμένο και ένα κακότυχο εαυτό στο άνθος της ζωής του γερασμένο. Και κινδυνεύω να πνιγώ στις μοίρας του νεροποντή. Θετή μου μάνα Ελλάδα, δες. Μια κοπέλα κοντούλα με μάτια σκισμένα, σκάλες σκουπίζει. Κάποιον που τον φωνάζουν Αλβανό, ένας μπάτσος τον βρίζει. Ένας πλανόδιος γεροδεμένος άντρας με λαψός πουλάει CD. Ένα ποντίκι άτυχο έχει πιαστεί στη φάκα. Ο γιος σου με ξαναρωτά, τι ψάχνεις ρε μαλάκα? Εγώ δεν έχω απάντηση.